Και πάμε αμέσως στον πρώτο και σημαντικό καλεσμένο μας για σήμερα, ένας υποψήφιος που δεν προέρχεται από τον παραδοσιακό πολιτικό χώρο, αλλά από την καθημερινότητα και τη δημόσια παρέμβαση μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο κύριος Σάββας Βουτύρου έγινε γνωστός τα τελευταία χρόνια μέσα από βίντεο που καταγγέλει όσο, όπως ο ίδιος λέει, δεν λειτουργούν σωστά στον τόπο μας, επιμένοντας σε ζητήματα αδικίας, διαφάνειας και συμμετοχής των πολιτών. Ξεκινώντας την πορεία του το 2021, υποστηρίζει ότι διατηρεί σταθερές θέσεις μέχρι σήμερα, χωρίς να τις προσαρμόζει ανάλογα με τις συγκυρίες. Έχει περάσει από διαφορετικές πολιτικές διεργασίες και συνεργασίες, μιλώντας ανοιχτά για εμπειρίες που, όπως ο ίδιος περιγράφει, τον έφεραν σε σύγκρουση με πρόσωπα και καταστάσεις. Δηλώνει ότι διαθέτει στοιχεία και μία ιστορία που πρέπει να ακουστεί, καλώντας τους πολίτες να τον κρίνουν όχι από αποσπάσματα, αλλά από το σύνολο της πορείας και των πράξεών του. Με επαγγελματική διαδρομή που βασίζεται, όπως λέει, στη δουλειά, την επιμονή και την πράξη και όχι στη θεωρία, διεκδικεί τώρα την είσοδό του στη Βουλή με το κίνημα Σίκου Πάνω, φιλοδοξώντας να μεταφέρει αυτή τη λογική και στην πολιτική. Σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε την δική του πλευρά, να δούμε τι προτείνει και να κρίνουμε κατά πόσο ο λόγος του μπορεί να μετατραπεί σε πράξη. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Βουτύρου, καλώς ήρθατε. Καλό σας μεσημέρι και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την παρουσία σας και χαιρόμαστε που είστε εδώ μαζί μας. Είστε υποψήφιος στην Λευκοσία με το πολιτικό κίνημα... Να διορθώσω Αμόχωστο. Στην Αμόχωστο, με συγχωρείτε. Ναι, Αμόχωστο. Είστε υποψήφιος στην Αμόχωστο με το Σίκου Πάνω. Μπράβο, ναι. Και ο λόγος που βάλαμε την Αμόχωστο, αν και είμαι από Λευκοσία, για μένα όπου και να βάλω το ίδιο πράγμα είναι. Αγαπώ την Κύπρο και αγαπώ τους συμπολίτες μου. Έτσι. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Είστε και καπετάνιος στο επάγγελμα. Ναι, έκανα τη χόμπι μου δουλειά στην ουσία. Πώς είναι να είναι κάποιος στα κύματα στη θάλασσα και να πλοηγεί σκάφη, να έχει επιβάτες, να έχει κόσμο που εξαρτάται και η ζωή του μέσα στη θάλασσα και μέσα στο βυθό και μέσα στον ωκεανό από ένα άτομο. Σίγουρα. Και όπως έχω πει, είναι το χόμπι μου, αγαπώ αυτό που κάνω και δεν θα μπορούσα να ζήσω χωρίς αυτό. Είναι κάτι το συναρπαστικό, ναι. Εντάξει, κάτι το οποίο εγώ δεν θα έκανα προσωπικά, λίγο με τρομάζει όλο αυτό, αλλά μπράβο σας, να είστε καλά και να μπορείτε να μας να μεταφέρετε εμάς που δεν μπορούμε. Λοιπόν, και να έχετε τη δυνατότητα πάντα και εσείς και οι συνάδελφοί σας. Λοιπόν, θέλω να πάρουμε έτσι λίγο τα πράγματα τώρα, με αφορμή και την πολιτική σας έτσι, αντίληψη των πραγμάτων και την ιδεολογική. Είστε και άνθρωπος, είστε ενεργός πολίτης, η αλήθεια να λέγεται, και πάντα βλέπετε οτιδήποτε θεωρείτε ως τα κακά έχοντο και θέλετε να τα καταγγέλλετε, τα κακώς έχοντα, και θέλετε να τα δημοσιεύετε για να μπορείτε να αλλάξετε με το δικό σας μικρό λιθαράκι και εσείς όπως μπορείτε τον κόσμο. Και μπράβο σας γι' αυτό. Σας παρακολουθώ συχνά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, βλέπω τα βίντεο σας. Παρακαλώ. Λοιπόν, λέτε ότι από το 2021 ξεκινήσατε να κάνετε βίντεο ενάντια στο κατεστημένο. Τι ήταν αυτό που σας όθησε τότε να βγείτε δημόσια? Καταρχήν, δεν είναι από το 2021. Εδώ, από τον καιρό που άρχισα να βλέπουμε και ειδήσεις, ναι, βλέπουμε συνεχώς τα ίδια. Μήπως το 2021 ξεκίνησαν τα βιντεάκια σας το ενδεχομένως? Το 2021 ξεκίνησαν τα βιντεάκια, ναι. Ναι. Εκεί τα είδαμε εμείς. Ναι. Δεν μπορώ την αδικία. Δεν μπορώ να βλέπω το που γίνεται κάθε 5 χρόνια να μας τάσουν φούρνους ποξαμάθηκια στο τόπο στα Κυπριακά και εμείς να εξακολουθούμε να πιστεύουμε ότι μπορεί να αλλάξει τόσο το σύστημα μας. Ναι. Μετά με το 2021, εν καιρό του COVID, ασχολήθηκα περισσότερο με τα βιντεάκια, ασχολήθηκα να μάθει ο κόσμος περισσότερο και έφκαλα τις αλήθειες προς τα έξω με στοιχεία. Λόγω ότι πριν πολλά χρόνια είχα την εταιρεία που έκανα private investigator, ήμουν detective, ναι, άρεσκε μου να ψάχνω και να βρίσκω στοιχεία και να βγάλω προς τα έξω μόνο αποδείξεις. Με ντοκουμέντα. Μπράβο. Όχι, να μην είναι λόγια. Και αν δείτε τα βίντεο μου τα περισσότερα, είναι πάντα πρέπει να βάλω κάποιο άλλο να μιλά που τα λέει ο άλλος, όχι εγώ. Ναι. Σε όλα τα βίντεο μου. Σχεδόν σε όλα τα βίντεο μου. Και έτσι άρχισα σιγά να βγάλω βίντεο προς τα έξω. Και τη αλήθεια προς τα έξω. Ώσπου και με προσέγγισε κάποιος να βάλω υποψηφιότητα
τον τότε καιρό σαν υποψήφιος βουλευτής. Έδωσα τον λόγο μου, έβαλα, εντάξει, δεν μπήκαμε στη Βουλή. Έδωσες όμως τον αγώνα σου. Έδωσα τον αγώνα μου, ναι. Ναι, πολύ ωραία. Λοιπόν, και τι βλέπετε να πηγαίνει στραβά, αγαπητέ κύριε Βουτύρου, στην Κύπρο, μέσα από τον δικό σας φακό, αν θέλετε να μας πείτε. Εκείνο που πηγαίνει στραβά, πιστεύω ότι ο κόσμος δεν ψάχνει και εάν ψάξουμε και δούμε τα γεγονότα, τα πραγματικά γεγονότα που, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, βλέπουμε κάποιον οποιοσδήποτε, υποψήφιον ή υφιστάμενον βουλευτή, το οποίο μας λέει κάποια πράγματα. Την επόμενη πενταετία τον ξαναψηφίζουμε και μας λέει ξανά τα ίδια πράγματα. Και δεν καθόμαστε να μελετήσουμε και να πούμε, καλά, τούτος είπε μας 10 πράγματα, 20 πράγματα. Δεν τα έκαμε. Το ίδιο και τα κόμματα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ψηφίζουμε τα ίδια άτομα και περιμένουμε διαφορετικό αποτέλεσμα. Όμως, ακόμα και τα νέα κόμματα που θέλουν να μπουν, είτε κινήματα που θέλουν να μπουν στη Βουλή, πρέπει να ψάξουμε το παρελθόν, να δούμε τι έκαναν, ποιον είναι το... Ποια είναι η ιστορία αυτών των ανθρώπων. Ποια είναι η ιστορία τους, το λοιπόν, και μετά να αποφασίσουμε. Πολύ σωστά. Αυτό πρέπει να κάνουμε σαν λαός και να μην ακούμε μόνο τα 5 τελευταία λόγια που να μας πούσουν ένα μήνα πριν τις βουλευτικές και να πιστέψουμε σε αυτά τα λόγια και να περιμένουμε ότι να αλλάξει το σύστημα. Δεν θα αλλάξει. Ότι ξέρουμε πάρα πολύ σωστά, πάρα πολύ καλά ότι μας κοροϊδεύουν. Κανονικά, απλά για τους ψήφους. Ναι, ναι. Έχετε δίκιο. Εννοείται ότι πρέπει να βλέπουμε ποιος είναι πίσω από τον άνθρωπο που λέει κάποια λόγια και ας τα λέει και 10 χρόνια. Δεν έχει σημασία αν είναι ένας μήνας ή ξέρω εγώ ένας χρόνος ή 2 χρόνια ή και περισσότερο. Πρέπει να ξέρουμε ποιον έχουμε απέναντι και αν αυτά που λέει όντως μπορεί να τα κάνει ή είναι σε θέση ή είναι έντιμος ή έχει προηγούμενο βίο, γιατί και 15 χρόνων να είσαι, κάποια πράγματα έχουν προηγηθεί και πριν. Πολύ δεν σωστά. έχει σημασία η ηλικία. Πολύ σωστά. Και μπορούμε να αξιολογήσουμε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και ο κόσμος, να προσθέσω και κάτι, όταν δεν έχει προσωπικό συμφέρον, δεν τον ενδιαφέρει. Ένα παράδειγμα, εχθές ήμουν στον κυκλικό κόμβο της Ριζοελιάς που έκανα στη διαδήλωση οι χτινοτρόφοι. Οι χτινοτρόφοι μας, οι χτινοτρόφοι με αφορμή τον αυθόδη πυρετό. Ναι. Ήταν μόνο οι χτινοτρόφοι, και όχι όλοι σε παρακαλώ, ναι. που έπρεπε να ήταν όλη η Κύπρος να συμπαρασταθούμε. Την άλλη φορά έγινε και διαδήλωση για τα φωτοβολταϊκά. Είχε 40 άτομα. Και ο λόγος είναι ότι γιατί να πάει κάποιος ο οποίος λέει: έχω φωτοβολταϊκά, μην μου τα κόφκουσει. Ο άλλος είναι: έχει φωτοβολταϊκά, δεν θα πάει. Το ίδιο έκανα όταν έκανα τη διαδήλωση με τις κάμερες στα φώτα τροχέας. Το οποίο ήρθαν 4 διαδηλωτές και 8 δημοσιογράφοι. Και 2 λεωφορείες αστυνομίας. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Και όλοι λαλούν ότι... Όχι, αυτό με τις κάμερες, η αλήθεια ήθελα να είμαι κι εγώ. Γίνεται. Ο καθένας βλέπει το δικό του συμφέρον στη σήμερα ημέρα. Δυστυχώς, δυστυχώς. Όπως τα λέτε είναι, κύριε Βουτύρου, πραγματικά σας ακούω και έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν γίνεται να βλέπουμε μόνο την πλευρά μας και αν μας επηρεάζει εμάς, αλλά δεν πειράζει αν πάθει κακό δίπλα μας ή αν επηρεάζει τον δίπλα μας ή τον αδική. Δεν μπορούμε έτσι να είμαστε μια δίκαιη κοινωνία όταν σκεφτόμαστε τους άλλους. Και θέλουμε να τιμωρηθούν οι άλλοι. Αν έχουμε αλλά κάτι όχι εμείς. Όχι εμείς, μπράβο. Εν το πρόβλημα που έχουμε, για ένας που υποστηρίζει μια ποδοσφαιρική ομάδα, βλέπει μόνο τα λάθη των άλλων. Το ίδιο και στα κόμματα. Ένας που είναι υποστηρικτής ενός κόμματος βλέπει και θέλει να τιμωρηθούν οι άλλοι. Και το πράγμα είναι σε όλους που συμβαίνει. Άρα σημαίνει ότι είναι όλοι διεφθαρμένοι. Εντάξει, δεν θέλουμε να τα ισοπεδώνουμε. Ναι, ενώ θεωρούν ότι είναι όλοι διεφθαρμένοι. Δηλαδή το κάθε κίνημα, το κάθε κόμμα θεωρούν ότι άλλοι είναι διεφθαρμένοι και εκείνοι όχι. Το ίδιο συμβαίνει σε όλους. Ναι, τα κόμματα το λένε. Βέβαια. Είναι οι άλλοι οι διεφθαρμένοι, αλλά όχι εμείς. Αυτό ναι. Κοίταξε, σε όλα τα κόμματα, για όνομα του Θεού, και σε όλα τα κινήματα υπάρχουν αξιόλογα άτομα. Για όνομα του Θεού. Για να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Απλά πολλές φορές το κόμμα που ανήκει κάποιος τον καταπίνει, δεν τον αφήνει να μιλήσει και πάντα είναι το κόμμα που διατάσσει.
Αλίμονο. Μπράβο. Αλίμονο. Το κάθε κόμμα και ο κάθε ενδεχομένως η ηγεσία λίγο βάζει το λιθαράκι του για το ποιους θα προωθήσει προς τα έξω. Λοιπόν, πάμε τώρα και σε αυτούς που απαντάνε και που λένε ότι η πολιτική μέσω των social media μένει στα λόγια και δεν οδηγεί στην ουσιαστική αλλαγή. Πώς απαντάτε σε αυτούς? Κοίταξε, είμαστε σχεδόν όλοι του καναπέ. Ναι. Δηλαδή, αν προσέξεις όλα τα μηνύματα και τα... Παράδειγμα, ας σου το πω να το καταλάβεις. Έχω και ένα ναυτικό σε φερά. Τον τελευταίο καιρό, με στοιχεία, έχω 5,4 εκατομμύρια προβολές σε όλα μου τα βίντεο. Ναι. Γράφουν μου όλοι ότι ασχολούμαι συνεχώς με κάποιον άτομο, και έβαλα τις θέσεις. Μπράβο. Τις θέσεις μας. Ναι. Και έκανα 2 βίντεο και έβαλα τις θέσεις μας. Και το αποτέλεσμα είναι ότι μέσος όρος ήταν το 13 δευτερόλεπτα, ήταν 4 λεπτά με τις θέσεις, με αποδείξεις που το λέω. Δηλαδή, οι ούλοι που μου λένε ότι θέλουν να δουν τις θέσεις μας και τις θέσεις μας, δεν ενδιαφέρονται. Ενδιαφέρονται μόνο για τον Πασαμά, ενδιαφέρονται μόνο να ακούσουν να γίνεται Καυκάς, να γίνεται πόλεμος με κάποιον. Αυτό μόνο τους ενδιαφέρει. Και τα αποτελέσματα για με... Τα βλέπω. Και δεν μπορούν να αλλάξουν. Τα αποτελέσματα και δεν μπορούν να αλλάξουν. Δηλαδή, οι όλοι που μου γράφουν ότι δεν τις θέσεις μας και τις θέσεις, και οι θέσεις που ανάφερα είναι όλες για τον πολίτη. Είναι όλες που αφορούν εμάς. Για το καλό του τόπου. Δεν σε παρακολούθησε κανένας. Αλλά δεις όλα τα μηνύματα στα προηγούμενα βίντεο, όλοι να σχολιάσουν. Ακόμα και εδώ που έβαλα τις θέσεις, εγγράφαν μου που κάτω, μα δεν λέω δεν κατηγορά στο φιδία. Κατηγορώ το να βγάλω μηνύματα προς τα έξω, στοιχεία προς τα έξω, θεωρώ ότι κατηγορώ κάποιον. Γράφουν μου, εντιαμέ και φαίνονται. Λοιπόν, θα πάμε και στα του φιδία, γιατί να πάμε σε αυτό. Λοιπόν, έχετε αναφέρει ότι υπάρχει μία ιστορία που πρέπει να μαθευτεί. Μάλιστα. Ποια είναι αυτή η ιστορία, με απλά και συγκεκριμένα γεγονότα, κύριε Βουτύρου, γιατί κάποια στιγμή είχατε αναφέρει ότι θα ήσασταν υποψήφιος με την άμεση δημοκρατία. Πολύ σωστά. Τι πήγε στραβά η συνεργασία με τον κύριο Φίδια Παναγιώτου και γιατί δεν είστε υποψήφιος εκεί και έχετε επιλέξει το Σίκου Πάνο? Ξεκίνησα ως ανεξάρτητος. Ναι. Ξέρουμε πολύ καλά στην Κύπρο να βγει κάποιος ανεξάρτητος σε βουλευτικές εκλογές, διότι ψηφίζουμε αναεπαρχία, είναι πάρα πολύ δύσκολο και δεν βγήκε κανένας μέχρι σήμερα. Σωστά. Οπότε στις 22 του Αυγούστου έκανα έναν βίντεο, το οποίο είναι στα social media και μπορεί να το παρακολουθήσουν οποιοσδήποτε. Μου το έχετε στείλει και εμένα. Μάλιστα, και το έχω δει. Ότι πρέπει να δώσουμε δύναμη στον κόσμο. Ναι. Δηλαδή, εν τούτο που θέλω να κάνουμε, αν δεν ξεσηκωθεί ο κόσμος και αν περιμένουμε από τους βουλευτές να κάνουν κάτι, δεν θα κάνουν. Δηλαδή, πρέπει να ενωθεί ο κόσμος. Αυτό θέλω να κάνω εγώ. Έκανα το στις 22 Αυγούστου, πριν καν το ανακοινώσει ο Φιδίας, ότι να κάνει τούτο με το application και με το, να ψηφίσει ο κόσμος το δήθεν. Οπότε είπαμε όλοι, γιατί δεν πάει με το άμεση δημοκρατία όταν δημιουργήθηκε το άμεση δημοκρατία. Και αποφάσισα να πάω. Ναι. Όταν έπια, και έκανα περίπου 15-20 μέρες, δεν θυμούμαι τώρα πόσο καιρό ήμουν στην άμεση δημοκρατία, στη συνάντηση που είχαμε όλοι υποψήφοι για να δείξουμε στον κόσμο τι εντούντο η άμεση δημοκρατία, ναι, ότι πίστευα στην άμεση δημοκρατία, έφυγα και πάνω στο βήμα και είπα, Φίδια μου, ήρθαμε δαμέλα του για να μάθει ο κόσμος πώς κάνουμε βιντεούθηκια, όχι να μάθει ο κόσμος την άμεση δημοκρατία. Έκατσε με κάτω. Και έφυγε και συνεχίζει και λέει, εγώ παιδιά σήμερα ήρθα να σας μάθω πώς κάνουμε βιντεούθηκια. Προσπάθησα να τον προσεγγίσω, προσπάθησα να του πω 5 πράγματα, ήταν μάταια. Οπότε κατάλαβα και τον τρόπο σκέψης του ότι και έκανα και βίντεο μετά και αποχώρησα από την άμεση δημοκρατία και είπα 1,5 δικτατορία. Και έκανα το βίντεο και φαίνεται. Ναι, ναι.
Πιάσαμε όλοι τηλέφωνο και ο Λάμπρος σου που τώρα υποψήφιος, ο Λάμπρος Ιωάννου και ο Ραφαήλ πιάσαμε τηλέφωνο, στέλναμε μου μηνυματούθια και άλλοι πολλοί. Να μην δώσουμε τα ονόματα όμως, γιατί επειδή δεν είναι εδώ να απαντήσουν. Συμφωνώ, αλλά πρώτα αποδείξω. Σε πήραν ονόματα διότι... πρωτοκλασσάτα ενδεχομένως από την Άμεση Δημοκρατία, οι στενοί συνεργάτες του. Διότι προσπαθούσαμε πριν που το Φιδιά να κάνουμε έναν κόμμα του εμείς. Ναι, ναι. Τέλος πάντων, να μην τα συζητώ όλα. Και είχα πολύ πίεση. Είχα πάρα πολύ πίεση ότι βιάστηκα. Και σου λέγανε έλα πίσω και μήπως έκανες λάθος. Βιάστηκα, έφκαλα λάθος συμπεράσματα. Και να τους καλά, έκανα 100 βίντεο. Και αλήθεια μου, εσείς γράφετε που κάτω ότι συμφωνάτε μαζί μου. Ναι, έκαμε σε 100 βίντεο, συμφωνούμε, στο 101 έχεις λάθος. Με προσέγγισε διάφορα κόμματα, ο Χριστόφορος Τορναρίτης, του ΔΕΚ ο κύριος Αντρέας Θεμιστοκλέους, οι οικολόγοι, οι κυνηγοί, το ΠΑΜΕ, μίλουν μαζί τους. Τελικά επίσαμε οι φίλοι και γνωστοί ότι είχα λάθος και έστειλα τους και μήνυμα, αυτούς όλους και είπα τελικά θα πάω με την άμεση, ξανά πίσω με την άμεση δημοκρατία. Μάλιστα. Γι' αυτό είναι ο λόγος που πήγα πίσω με την άμεση δημοκρατία. Ναι. Το λοιπόν, και συγκεκριμένα στον κύριο Χριστόφορο Τορναρίδη, στις 16 του Δεκέμβρη του απάντησα το μήνυμα και την απάντηση που μου έδωσε ο κύριος Τορναρίδης, σε παρακαλώ. Το λοιπόν, που μου λένε ότι είμαι μαζί με τον Τορναρίδη και ευκαιρώνει με τον Τορναρίδης, που το απάντησα όχι. Και όχι μόνο αυτού, απάντησα και στον κύριο Θεμιστοκλέους και σε όλους και μου γράψα έχω τα email, με email, με τον κύριο Τορναρίδη μιλήσαμε στο WhatsApp. Αν και ο κύριος Τορναρίδης στις 5 του Δεκέμβρη ο κύριος Τορναρίδης μου ανάθεσε να μπω όπου θέλω μες στο κόμμα του, σε όποιο είτε πρόεδρος είτε αντιπρόεδρος, ό,τι θέλω και να αναλάβω όλους τους υποψηφίους του. Εδώ το μήνυμα. Το βλέπω. Το λοιπόν, και έχω και άλλα πολλά. Δηλαδή, έχω αποδείξεις για όλα. Anyway. Έχετε. Είναι αλήθεια, τα βλέπω. Το λοιπόν. Οπότε. Βλέπω και τις ημερομηνίες και τις ώρες. Και αποφάσισα να πάω πίσω με την άμεση δημοκρατία, να ξαναπροσπαθήσω, όμως υπό έναν όρο. Σε αυτούς όλους είπα τους, να πάω πίσω. Αλλά, εάν έβρω οτιδήποτε, εγώ δεν να με ησυχάσω. Να το βγάλω προς τα έξω. Και μου είπα πήγαινε και να δεις ότι έχεις άδικο. Ότι εμείς έχουμε δίκιο και ότι εσύ έχεις άδικο. Ναι. Και έτσι αφού μίλησα ξανά με τον κύριο Παναγιώτου και πήγα θυμούμαι ήβρα τον στο Λεμεσόν, στο γραφείο του που έχει, το γραφείο που έχει τέλος παντών, ήμουν και κάτω, καρτέλουν να τελειώσει το live, άρχισε, είχα δουλειά, εγώ έπρεπε να φύγω επίγον. Και είπα στον κύριο Μάριο Βριώνη, λαλό του Πέτρο, του συνεργάτη του, Πέτρο να πιάει τηλέφωνο λαλό του. Ναι. Πέτρο να μην έρθει σε πιάει. Λαλό του φίλε, μα δεν με πιάει λαλό του, δεν έχει πρόβλημα λαλό του. Να συνεχίσω με άλλο κόμμα. Ναι. Πράγματι, στα μέσα του πήγαινα Λευκοσία, πιάνει με τηλέφωνο το τηλέφωνο του κύριου Μάριου και λέει μου, έλα μου κοντά ξανά, δεν έχει θέμα λαλή μου, να προσπαθήσουμε μαζί, να το κάνουμε μαζί, Ωραία. Έχει δίκιο. Όταν πήγα, έκανα ένα 2-3 βιντεούθηκια υπέρ της άμεσης δημοκρατίας για να μάθει ο κόσμος ότι κάνουμε τα βίντεο. Όμως, όταν ήμουν μέσα στο WhatsApp, που είμαστε όλοι υποψήφοι, το κοινό σας group. Το κοινό μας group, ναι. Εδία μόνο οδηγίες. Ο κύριος Παναγιώτου. Εδία μόνο οδηγίες και έπρεπε εμείς να ακολουθούμε. Και όχι μόνο εγώ. Οι περισσότεροι είχαν διάφορες απορίες ή τον ερωτούσαν κάτι, ποτέ κανένας δεν απάντα. Και όταν έγραφα εγώ, καλά ρε παιδιά, δεν απάντα κανένας. Είπα μου, ας σ' αρέσκει. Αν δεν σ' αρέσκει, να κάνεις δικό σου κόμμα. Και γράφω τους που κάτω. Καλά, τούτον είναι άμεση δημοκρατία. Έχουμε δημοκρατία έτσι ή δικτατορία. Είχαμε του ταούλα που σου λέω, έχω τα σε μηνύματα. Ναι. Το λοιπόν, πάω στο κινητό μου. Είχαμε τούντες διάφορες. Προσπαθούσα, και μου με πείραξε παραπάνω, δεν κάνει πολλά πάντα, που έκανα και το βίντεο με τα καλά Χριστούγεννα. Στείλαν όλοι μέσα καλά Χριστούγεννα, ο κύριος Παναγιώτου ούτε έναν καλά Χριστούγεννα δεν μας είπε. Αν με πείραξε με ρεκον, πανέτε Χριστούγεννα, δεν μας πέραν καλά Χριστούγεννα. Είναι απασχολημένος. Και έκανα και βίντεο.
Και κάποια γράφασαν ούτε με μ' απάντησε, ούτε με μ' απάντησε. Καλά, ρε φίλε, που τη στιγμή που κάνει έναν κόμμα, δεν μπορεί να απαντήσει στους ανθρώπους σου που να σε βοηθήσουν. Δηλαδή είναι μόνο οδηγίες. Και οι οδηγίες ήταν που ήταν. Οι οδηγίες ήταν να κάνουμε βίντεο. Οι οδηγίες που μας έδιαν ήταν πώς θα φτιάχνουμε βίντεο. Σας βοηθούσε να γίνετε influencer, κύριε Βουτύρου. Ναι. Anyway, οπότε έρκεψα σιγά σιγά να κάνω βίντεο ότι είπαμε. Ήμουν για μέ και πίστευκα στην ιδέα ότι με την άμεση δημοκρατία ίσως καταφέρουμε κάτι διαφορετικό να πετύχουμε. Σας ζήτησε ποτέ ο κύριος Παναγιώτου να καταγράψετε τα προβλήματα της κοινωνίας, ανάγκες, αν έχετε να μιλάτε με κόσμο, αν αντιμετωπίζει δυσκολίες και τρόπους και να καταγράψετε και τρόπους επίλυσης ενδεχομένως για να είναι έτοιμες προτάσεις σε περίπτωση εκλογής σας, να μπορείτε να τις προχωρήσετε και για νομοθεσίες? Όχι, το μόνο πράγμα που ζήτησε από τον κόσμο. Από τον κόσμο έξω ή από εσάς? Όχι, από τον κόσμο έξω, διότι εμείς δεν μπορούσαμε. Αφού θα ψήφιζε ο κόσμος. Ναι. Το λοιπόν, από τον κόσμο έξω ζήτησε να βάλει τις θέσεις, ποιες θέσεις θα ακολουθήσει το κόμμα. Ναι. Όχι, δεν λέω γι' αυτό. Ναι. Λέω αν εσάς σας είπε να καταγράψετε ή να του μεταφέρετε εσείς. Όχι. Μάλιστα. Το μόνο που είχαμε. Κανένα, ενδεχομένως για πράγματα τα οποία βλέπετε στην υγεία, στην παιδεία, στη δικαιοσύνη, στην εσωτερική πολιτική, στην διεθνή κοινότητα. Τίποτα δεν σας είπε. Το σκεπτικό ήταν να αποφασίσει ο κόσμος. Το καταλαβαίνω. Εμείς όχι. Και εσείς είστε κόσμος όμως. Μέσω του application. Ήταν να βάλουμε μέσα ό,τι θέλουμε μέσα. Ναι. Απλά τώρα που είπες το πράγμα είναι, και όπου με κάνει περιέργεια είναι. Έβαλε να ψηφίσει ο κόσμος, να γράψει ο κόσμος τις προτεραιότητες του κόμματος. Και έκλεισε το θέμα με 3.000 κόσμος. Είναι στο live και να το δώσει όλος ο κόσμος. Το 3.000 μετά έκαναν το 3.500. Τώρα πώς έγινε αυτό δεν το ξέρω. Anyway, απλώς αναφέρω σου το. Ναι. Προσπάθησα εγώ μέσα από τα βίντεο μου μήπως και αλλάξει. Δηλαδή, να του πω ότι μας είπες χρόνια πολλά, δεν έκαμες εκείνο, δεν έκαμες τούτο. Μέσα δεν απαντάς. Δηλαδή, να μας απαντά, να έχουμε μια επικοινωνία. Εύκολα προς τα έξω για να τον κάνω να αλλάξει ίσως. Ναι. Μέσα από τα βίντεο μου. Τίποτα. Έως πάντων. Μετά άρχισα ευκαιρία σε διάφορα πράγματα στην επιφάνεια προς τα έξω. Και εκείνο που αντιλήφθηκα ήταν ότι προσπαθεί να χειραγωγήσει τον κόσμο μέσα από τα βίντεο του. Δηλαδή, προσπαθεί να βγάλει βίντεο και που θέλει αυτός να ακούσουμε εμείς. Και έτσι άρκεψα και τον προκάλεσα να κάνουμε ένα live βίντεο μαζί. Ναι. Live βίντεο μαζί. Ναι. Οπότε, αν είχε δίκαιο εκείνος, αν μου είχε ο πάτσος, ενώ κατάλαβες τι εννοώ, και να με στείλει στη θέση μου. Ναι. Πράγμα που δεν έκαμε και δεν έπραξε. Όταν έκανα και βίντεο ότι με κάλεσε για podcast εμένα ο Φιδίας, τελικά πιάσαμε με τηλέφωνο. Δεν σας κάλεσε για podcast εσάς? Μέχρι την ημέρα όχι. Μετά, όταν έκανα ένα βίντεο, πιάσαμε με τηλέφωνο να έρθω για 10 με 15 λεπτά, έχω το γραπτός, για να κάνω ένα βίντεο και να πω ποιος είμαι. Λέω εντάξει, Σάβα θα πάει στη Λεμεσό, θα κάνεις ένα βίντεο 10-15 λεπτά, θα είσαι κύριος για εκείνο που σου μπορεί να κάνεις. Πήγα με σκοπό να μην του κάνω ούτε και μία ερώτηση. Στο βίντεο, στο podcast, διότι ερώτησε με είχα μια ιδέα πώς θα πετάξουμε τη διαφθορά και εγώ πιστεύω ότι ισχύει το πράγμα. Ναι. Κάτι μου ερώτησε, κάτι είπα ότι εγώ έκανα βίντεο. Και έστειλα στα κανάλια ότι ήθελα να το πω δημόσια σε κανάλι το πράγμα. Ναι. Λάω του περιμένω απάντηση που κανάλια, να το εθώσω το πόδαμε. Κρυφκείς μας πράγματα, λάλη μου. Επέμενε. Είπα το και την ώρα και προχώρησα και έκανα του και εγώ 3 ερωτήσεις. Στις 3 ερωτήσεις που του έκανα όμως, έπια τον μέσα. Ήταν 3 ερωτήσεις, τον σκότωσα. Του είπα, πώς πληρώνεις το χώρο σου δαμέ, το ενίκιο εκεί το γραφείο στη Λεμεσό, δηλαδή αυτό που σχολιάστηκε και βγήκαν δημοσιεύματα. Μάλιστα, μου απάντησε 50-50. Το έχουμε το σχετικό βίντεο, κύριε Βουτύρου. Μπορούμε να δούμε το βίντεο σας παρακαλώ. Γιατί υπάρχει σε σχετικό βίντεο, άρα να μην
Να το δούμε. Ναι. 3 διαφορετικά σενάρια για το ίδιο ακριβώς θέμα. Πάμε να τα δούμε με αποδείξεις. Πρώτο σενάριο. Στο podcast σε άμεση ερώτηση η απάντηση ήταν μισά-μισά. Μια απάντηση αυθόρμητη, χωρίς διευκρινήσεις. Τούτο δάμε το χώρο σου. Όχι, τούτο χώρο σου με τι λεφτό πληρώνεις. Με το Ευρωκοινοβουλίο ή με το δικά σου. Αυτό το χώρο. Μισά-μισά. Δεύτερο σενάριο. Μετά βγαίνει βίντεο για να δικαιολογηθούν τα αδικαιολόγητα. Ένα απλό λευκό χαρτί, χωρίς φραγίδα, χωρίς υπογραφή, χωρίς ημερομηνία, που παρουσιάζεται ως απάντηση από το Ευρωκοινοβούλιο. Εκεί λέγεται ότι θα πληρώνει το 1/4 από την τσέπη του, όχι μισά-μισά, το 1/4. Κάτι που συζήτησα και που την αρχή με το Ευρωκοινοβούλιο, όπως μπορείτε να δείτε σε τη συζήτηση που έχω μαζί με το Ευρωκοινοβούλιο. Επίεν τούτο. Τρίτο σενάριο. Στη συνέχεια του ίδιου βίντεο, στην ανάλυση που ακολουθεί, μαθαίνουμε ότι το ενίκιο είναι 2.300 ευρώ. Από αυτά, τα 1.600 πληρώνονται από το Ευρωκοινοβούλιο και τα 700 από τον ίδιο. Και υπάρχει και ένα ξεχωριστό γραφείο κοντά από το διαμέρισμα μου και το ενίκιο είναι 2.300 ευρώ και που είναι τα 2.300, 1.600 πληρώνει τα το Ευρωκοινοβούλιο και τα 700 πληρώνω τα εγώ από την πούγκα μου. Το 1/4, το 2.300 είναι 575 ευρώ, όχι 700. Άρα γιατί πληρώνει 700? Και αν πληρώνει 700, γιατί μίλησε για το 1/4? Και αν ήταν το 1/4 από την αρχή και αφού το γνώριζε και το Ευρωκοινοβούλιο και υπήρχε απάντηση από το Ευρωκοινοβούλιο, γιατί δεν το ανάφερε στη δική μου ερώτηση? Γιατί σε μένα η απάντηση ήταν μισά-μισά? Δεν υπάρχουν 3 αλήθειες για το ίδιο θέμα. Υπάρχει μία. Η διαφάνεια δεν χρειάζεται εξηγήσεις που αλλάζουν. Η αλήθεια λέγεται μία φορά. Και όταν οι απαντήσεις αλλάζουν, δεν υπάρχει ούτε αξιοπιστία, ούτε διαφάνεια. Και στο τέλος θα φταίξω εγώ πάλι. Γιατί του έκανα την ερώτηση. Γιατί με το δικό σας σκεπτικό έπρεπε να σιωπήσω και να αποκρύψω το γεγονός. Να βγάζουμε μόνο τα σκάνδαλα των άλλων, όχι τα δικά μας. Μάλιστα. Το είδαμε το βίντεο, κύριε Βουτύρου. Η αλήθεια, όταν το ρωτήσατε, ενώ είχαν ήδη προηγηθεί τα δημοσιεύματα και που διερωτά το κόσμος ποιος ακριβώς πληρώνει, γιατί δεν πρόκειται για γραφείο, πρόκειται για ένα μεγάλο σπίτι, με πισίνα, με διάφορα και υψηλού κόστους κιόλας. Και στη Λεμεσό, που είναι πανάκριβα, τα ξέρουμε όλοι. Μετά από όλα αυτά τα δημοσιεύματα το ρωτήσατε, είχε γίνει αυτή η συνέντευξη? Όχι. Ήτανε πριν? Το podcast το έκαμα και το βίντεο το δικαιολόγησε μετά από 3 ημέρες ακριβώς. Το θέμα για μένα... Ένα λεπτό για να κατανοήσουμε. Λοιπόν, όταν εσείς τον ρωτήσατε, εδώ το χώρο σας, πώς τον πληρώνατε? Ήταν μετά που δημοσιεύθηκε ότι υπάρχει μια καταγγελία και διερευνάτε σε βάρος του κυρίου Φίδια Παναγιώτου ποιος πληρώνει τι για αυτό εδώ το λεγόμενο γραφείο που φαίνεται και σπίτι και έχει και πισίνα? Μετά ήταν η κουβέντα. Μετά λοιπόν, νομίζω ήταν η κουβέντα του, διότι, κοιτάξτε, το βίντεο... Εντάξει, μπορεί να μην θυμάστε ακριβώς. Το βίντεο που δικαιολογείται είναι 3 ημέρες μετά αφού τον ερώτησα. Και η ερώτηση είναι... Δεν είναι για το βίντεο που λέω. Ναι. Αλλά στην αρχή όταν το ρωτάτε, η αλήθεια είναι ότι φαίνεται λίγο, λέει, σαν να ευνηδιάζεται κάπως. Ναι. Και μετά σας λέει μισά-μισά. Και μετά έβγαλε αυτό με το 1/4. Ναι, αυτό με το 1/4 μετά το βγάλε. 3 ώρες μετά το βίντεο. Λοιπόν, όμως, δάμε που θέλω να καταλήξω στο βίντεο. Επίσης, να πούμε ότι το Ευρωκοινοβούλιο, τα λεφτά του Ευρωκοινοβουλίου για όλους τους φίλους, αξιότιμους και έντιμους ευρωβουλευτές, δεν είναι το Ευρωκοινοβούλιο, είναι λεφτά των φορολογούμενων πολιτών. Εμείς ενισχύουμε και το Ευρωκοινοβούλιο και το Κοινοβούλιο στην Κύπρο και τους τοπικούς άρχοντες και δήμους και πολιτεία.
είναι από την τσέπη των φορολογούμενων πολιτών. Και να κλείσει και αυτό. Ναι. Ναι. Για να ξεκαθαρίσουμε δύο πράγματα. Μάλιστα. Εμένα δεν με ενδιαφέρει τι ενοικιάζει και δεν με ενδιαφέρει πόσα πληρώνει στο Ευρωκοινοβούλιο. Μάλιστα. Ή αν τα πληρώνει τα λεφτά που το Ευρωκοινοβούλιο, το γραφείο του ή τι τα κάνει. Δεν είναι τούτο που εγώ θέλω να διερευνήσω. Είναι γιατί ένας ευρωβουλευτής θέλει να βγαίνει και να λέει ψέματα στον κόσμο. Και η απόδειξη εδώ, πώς είναι δυνατόν εάν όντως πήγε και μίλησε με το Ευρωκοινοβούλιο και του είπε ότι είναι να πληρώνει το 1/4. Στην ερώτηση μου εμένα, δεν ξέρει να απαντήσει. Και στο βίντεο του γράφει ξεκάθαρα ότι επίεν και έκαμε και έφτιασε με το Ευρωκοινοβούλιο. Πώς είναι δυνατόν αφού έξερε. Και είπε ότι ο λόγος που το έκαμα στο Ευρωκοινοβούλιο, διότι έξερα τον πόλεμο που να μου κάνουν, γι' αυτό που το έκαμα. Καλά ρε φίλε, αφού έξερες και έκαμες ολόκληρο σχέδιο και ρώτησες και πράγματι αν ερώτησες το Ευρωκοινοβούλιο, μπράβο σου. Γιατί δεν έξερες εμένα να μου απαντήσεις στην ερώτηση που σου έκαμα. Μάλιστα. Ναι. Απόλυτα ξεκάθαρο και λοιπόν. το. Ναι. Δεν είναι όπως γράφουν πολλοί ότι ανακάλυψα ότι έχει λάθος 125 ευρώ και ότι επικαίρωνε και δεν επικαίρωνε. Ούτε 5 ευρώ δεν πρέπει να υπάρχουν. Όχι, μα δεν είναι το θέμα μας αυτό. Εντάξει, όχι. Ναι. Τα πρόσωπα τα οποία είναι στην πολιτική πρέπει όχι μόνο να φαίνονται, αλλά και να είναι αδιάφθοροι. Και το λέω για όλους αυτό, για οτιδήποτε και αν συμβαίνει. Δεν λέω ότι συμβαίνει κάτι στην προκειμένη περίπτωση, ούτε θα κάνω τον δικαστή. Σίγουρα. Φαντάζομαι, γίνονται έρευνες και εννοείται ότι έχει πρόσκληση ο κύριος Φιδίας Παναγιώτου, το λέω και δημόσια, και να απαντήσει και να δικαιολογήσει και να έρθει, αν θέλει, στην εκπομπή με απόλυτο σεβασμό πάντα για όλο τον κόσμο και πολύ δημοκρατικά. Ναι, κύριε Βουτύρου. Λοιπόν, ναι. Επίσης, εκείνο το περισσότερο που είχα. Που με έκανε να φύγω θέμα που την άμεση δημοκρατία ήταν το λεγόμενο το application που έχει το αγορά. Ναι. Το οποίο έκανα και σε εκείνον βίντεο με αποδείξεις ότι για έναν application, για να είναι να έχει διαφάνεια, πρέπει ο κώδικας του να είναι ανοιχτός. Το απέδειξα. Έκανα βίντεο, διότι το bitcoin, το android, έβαλα πολλά θυμότερα, όλα για να έχουν διαφάνεια, τα application. Μπράβο, πρέπει να είναι ανοιχτός ο κώδικας για να μπορεί να ελέγξει ο κόσμος. Ο κύριος Φιδίας Παναγιώτου επιμένει ότι εάν ανοίξει τον κώδικα, να έχει attack και να τον χακάρουν. Καλά, πώς είναι δυνατόν τα υπόλοιπα όλα application να μην δέχονται επίθεση και μόνο το δικό του. Και ο λόγος είναι ξεκάθαρα ότι θέλει να είναι να εξαρτούμαστε από έναν άτομο. Δηλαδή, τα αποτελέσματα του application εξαρτώμαστε όλοι μας από έναν άτομο. Τα αποτελέσματα του application μόνο ο κύριος Φιδίας είχε πρόσβαση να τα δει. Μάλιστα. Κανείς άλλος. Κανείς άλλος. Δεν σας έδειξε εκεί τα αποτελέσματα ή κάτι σε κανέναν. Μα δεν μπορούμε να έχουμε πρόσβαση. Και δεν μπορούμε να έχουμε. Και όταν. Περίμενε, έναν. Ναι. Το λοιπόν. Άρα, το ότι θα ψηφίζει ο κόσμος και πιστεύει και λέει τον κόσμο ότι να ψηφίζει, αυτό δεν ισχύει. Δηλαδή, οι θέσεις, παραδείγματος χάρη, οι θέσεις του κόμματος που μας παρουσίασε κάποιες θέσεις και μας έβαλαν τις θέσεις που θέλει αυτός να βάλει και έβαλαν και ότι το Κυπριακό είναι μέσα στις προτεραιότητες του κόσμου. Λέω τώρα, για ποιο λόγο? Είναι όλα, δηλαδή ένας που να τα αναλύσει, να καταλάβει. Το λοιπόν, και ο λόγος έβαλε ότι το είναι το οικονομικό και έβαλε μας ότι να πληρώνει, να βάλει στους συνταξιούχους 1.088 ευρώ σύνταξη, διότι έτσι θέλει ο ίδιος. Τούτο με το application, έχω και σχετική φωτογραφία, λάθος που σας στείλα, το οποίο έστειλε όταν γίνονταν η ψηφοφορία για τους 7, ήταν 7 νομίζω, 7 άτομα για υποψηφιότητα για πρόεδρος, διέρευσε μια φωτογραφία από το κομπιούτερ του, που την έστειλε ο ίδιος στους υπόλοιπους. Μάλιστα. Το οποίο πάνω στο κομπιούτερ γράφει ότι μπορεί να το κάνει manual, να αλλάξει τα αποτελέσματα. Και φαίνεται. Και μπορεί να αλλάξει τα αποτελέσματα.
Δηλαδή το αποτέλεσμα, βασικά, το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας μπορεί να αλλάχτεί. Μάλιστα. Και αναφέρει μας για 45.000 εκατεβάσαν το application. Και βάλασε μόνο 3.000, μας είπε, άτομα θέσεις. Τους αριθμός στέκει. Το 45.000 εκατεβάσαν το και βάλαν μόνο 3.000, δηλαδή 3.000 ενδιαφέρονται για τον τόπο. Και το 3.000 μετά μας το παρουσιάζει 3.500. Διότι το 3.000 το αναφέρει ο ίδιος στο live ότι εκλείσαν πλέον, είπε εκείνοι που έβαλαν να ψηφίσουν. Άρα ήταν 3.000. Η πλατφόρμα. Ναι, ήταν 3.000. Ναι. Έρχεται στην τηλεόραση μετά, σε διάφορες εκπομπές, και το στρίσε έκαμε το 3.500. Ναι, ναι. Λοιπόν, επειδή μας πιέζει και ο χρόνος και μας περιορίζει, έτσι εντάχει σε 2 λεπτά, αγαπητέ κύριε Βουτύρου, να ακούσουμε και λίγο, αν θέλετε, τις δικές σας θέσεις για την δικιά σας υποψηφιότητα στην Αμόχωστο με το Σίκου πάνω, που σας ευχόμαστε ολόψυχα να κερδίσετε τη θέση και να εκλεγείτε βουλευτής. Λοιπόν, αν θέλετε για να κλείσουμε με αυτό, για να μπορέσουμε να σας αποδεσμεύσουμε. Ωραία. Δηλαδή, θέλετε να σου πω τις θέσεις μας που έχουμε. Ναι. Πολύ σύντομα, έτσι πολύ σύντομα γιατί είναι... δεν έχουμε χρόνο. Ναι. Εντάξει. Θέλουμε ίδιους κανόνες για όλους. Θα περιγράψω. Ισονομία. Μπράβο. Λοιπόν, θέλουμε παιδεία με ουσία. Ναι. Παιδεία με ουσία. Θα δούμε πολύ σημαντικό για την ψυχική υγεία του ανθρώπου. Και ένα παράδειγμα, σκέφτεται να παίρνει κάποιος δουλειά και να περνά από τις κάμερες. Δηλαδή, πάει δουλειά με το άγχος, φεύγει με το άγχος. Για εκείνους που έχουν πρόβλημα. Λοιπόν, πολύ σωστά. Ναι. Πολύ σωστά. Εντάξει, είναι επικεφαλαία που σου σκευαζώ. Περιεκτικά. Ναι. Θέλουμε οικονομία με επίκεντρο τον άνθρωπο. Το λοιπόν, θέλουμε Κύπρο στην Ευρώπη με αξιοπρέπεια, λύση του Κυπριακού με καθαρές θέσεις. Θέλουμε την τεχνολογία να είναι με όρια, δηλαδή, να τα αναλύσω. Το λοιπόν, θέλουμε ισότητα και σεβασμό. Θα προχωρήσω στο... Είναι πολλά, εντάξει. Είναι πάρα πολλά, αλλά και που θέλουμε πολλά να τονίσουμε είναι αξιοκρατία στις θέσεις ευθύνης. Δηλαδή, δεν θέλουμε ο πρόεδρος, παραδείγματος χάρη πρόεδρος, να βάλει τους κουμπάρους στους φίλους του. Το πράγμα είναι βίντεο που έκανα και το 2021. Και να καταλήξω σε κάτι τελευταίο, εγώ πιστεύω, για να καταπολεμήσουμε τη διαφθορά, ένας τρόπος υπάρχει. Να ελέγξουμε το χρήμα. Πού πάει το χρήμα και πού έρχεται το χρήμα. Δηλαδή, αν έχουμε πλήρη έλεγχο στις δαπάνες, στα χρήματα, θα μπορεί κάποιος εύκολα να πιάνει μίζες. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Εκεί είναι το μυστικό, εκεί είναι το κλειδί. Εκεί είναι το κλειδί, διότι, και να σου πω, εάν σε ένα οποιοδήποτε. Γιατί τα έργα έχουν όλα τα κυβερνητικά έργα έχουν προβλήματα. Και ξέρετε τον λόγο, για τις μίζες. Δηλαδή, βάλουν τα πιο ακριβά υλικά για να βγει η προσφορά στα ύψη, με αποτέλεσμα μετά για να πιάνουν περισσότερα οι τροσινούλοι, βάλουν τα πιο φθηνά υλικά και πάντα έχουμε προβλήματα. Γιατί κάποτε ήμουν τεχνικός, έκανα ολόκληρες πολυκατοικίες, έκανα πράγματα και ως τώρα δεν έχω ποτέ μου κανένα πρόβλημα με τις δουλειές που έκανα. Ότι έβαζα το καλό καλύτερο. Μπράβο σας. Για ποιον λόγο στις κυβερνητικές δουλειές να έχουμε πάντα προβλήματα που βάλουν πολλά πιο ανώτερα πράγματα. Γίνεται. Και έχουν και την οικονομική δυνατότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά και εγώ σας ευχαριστώ. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία. Είναι πολλά, δεν προλαβαίνουμε. Και εντάξει, εύχομαι πραγματικά, μου είπατε ότι δέχεστε πόλεμο γιατί αποκαλύπτετε πράγματα. Να συνεχίσετε να το αποκαλύπτετε και έτσι πρέπει και αυτό είναι το σωστό για όλους μας. Το ήθος μου δεν τα αλλάζω. Δηλαδή, πάντα θα είμαι όπως που είμαι. Και τα πράγματα είναι εκεί και φαίνονται. Μπράβο σας. Καλή συνέχεια να έχετε και καλή δύναμη στο έργο σας. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε εδώ μαζί σας.